Έλα ρε Δήμο, εννοείται θα σου βάλω το δώρο αγόρι μου, εννοείται, πλάκα κάνεις, χρόνια πολλά Δήμο, χρόνια πολλά. Εννοείται θα σου βάλω το δώρο και το παραπάνω. Θα σου στείλω εγώ με αέρις, εγώ προσωπικά, δώρο από μένα στο Δήμο για να φανείς το σύστημα, καταλαβες. Και όταν έρθω στο μαγαζί θα τα δώσεις πίσω. Θα πας να κάνεις μια ανάληψη και θα τα δώσεις, εντάξει. Τι, μα έτσι είναι Χριστούγεννα, εσύ δεν κάνεις δώρο. Σου κάνω εγώ το δώρο, τα δίνεις και εσύ πίσω, αλλά πατσίσαμε, κάντε δώρο ένα στον άλλον. Γιατί έτσι κι αλλιώς, εμείς εκεί πέρα είμαστε μια οικογένεια, ρε Δήμο, ναι, τώρα. Εκεί δεν το ήξερες αυτό, έτσι πάει. Τι, ποια ασφάλεια, ρε Δήμο, δεν πας καλά, ρε, ποιο λογιστή, τι έχεις παντζάμι. Τι να τι κάνεις στην ασφάλεια, σήμερα είμαστε, αύριο δεν είμαστε. Μπορεί να πατήσει κανένα τρένο, κανένα μετρό το καινούριο, ξέρω εγώ. Μην πιστεύεις κανέναν, είναι όλοι υποκριτές, πλάκα που κάνεις. Ρε Δήμο, δεν τρελέ. Εσένα πάω να κλέψω. Σοβαρός τώρα. Δήμο, μου έχεις ζητήσει δανεικά, θα έχω δώσει. Σου τα ζήτησα ποτέ πίσω. Όχι, μόνο κάπως υπερορία και όλα καλά. Θα συμπληρώσουν τις υπερορίες σου. Τι να κάνουμε τώρα. Μην τους πιστεύεις, άσε τι λένε τα χαρτιά. Το νόμο για μένα πιστεύεις. Είχατε συμφωνήσει 7 στα 7. Ποια ρεπό, ρε Δήμο. Τα ρεπό σου, αγόρι μου, είναι οι μέρες που κάτσε και βαράς μύγες στο μαγαζί. Γιατί είναι άδειο. Άδεια δεν είναι και αυτό. Ορίστε. 2 μέρες ρεπό. Παίρνεις το μισάρο, άμα τα μαζεύεις την εβδομάδα από μισή ώρα, βγαίνουν 2 μέρες. Πλάκα κάνει. Άντε, αγόρι, άντε, καλή συνέχεια. Με πάρτε τα φακελάκια να μην φαίνονται ότι. Να σου πω, μην το πεις σε κανέναν. Ναι. Αυτό μεταξύ μας, έτσι. Ξέρω ότι κρατάς μυστικά. Ένα αγόρι μου, άντε. Δεν παίρνεις μαλάκα, δεν θα να δουλέψουν. Τι φάση.